Μισό λεπτό. Καλύτερα που δεν ήρθαν, θα πειραστούν πολύ ωραία. λιγότερα. Το πρώτο κομμάτι. Λοιπόν, πρώτο κομμάτι. Κάνε και άλλοι, έτσι, 8 θα πούμε. Κάνε ένα χτύπα. Και θα κοιτάξεις. Α, και το φλουρί. Έχουμε φλουρί μέσα. Έχει πει ένα φλουρί στην πίτα, το οποίο είναι για εθιμοτυπικούς λόγους. Δηλαδή, το φλουρί δεν κερδίζει δώρο. Το φλουρί δεν κερδίζει δώρο. Το φλουρί απλά θα είναι ο τυχερός αυτός που θα το γούρι. Το γούρι αν πέσει στις οικογένειες, πώς το πρώτο κομμάτι αυτή να το πάρει με το πέρα Το πρώτο κομμάτι είναι στην πατρίδα, στην Ελλάδα. Βάλτε εκεί, στην πατρίδα, στην Ελλάδα. Δεύτερο κομμάτι είναι το αφιερώνουμε στα θεία. Το Θεό στα θεία. Δεύτερο κομμάτι. Τρίτο κομμάτι είναι στο φόρνο, στο Bebe Bikers. Τέταρτο κομμάτι είναι στην ομάδα των administrators και των moderators. Το πέμπτο κομμάτι είναι στα μέλη. Στα μέλη. Αλλά επειδή το πήρα Πάντω και τρία. Θα το πάρεις όλο εσύ. Όλες, ναι. Τέταρτο κομμάτι είπαμε στα μέλη, έτσι. Πόσο ξεκίνησε η Ελλάδα? Όχι. Πέμπτο κομμάτι είναι στη... Όχι, το πέμπτο κομμάτι είναι στα μέλη. Το κομμάτι στην Πεμβέλα. καλύτερο που έχω φορέσει ως τώρα. Έχω αυτό που έχει κοστίσει κάτι καλύτερο. Μπράβο. Έβδομο κομμάτι, Γιώτα, Γεωργία, είναι στις μοτοσυκλέτες μας. Να πες πάλι και το φρουρί, εντάξει. Και το τελευταίο και όγδοο κομμάτι είναι στις οικογένειές μας. Αμήν. Και του χρόνου να είστε καλά. Μπράβο. Ευχαριστούμε, Γεωργία. Έχει κάπου να κοιτάξουμε. Κοιτάμε λίγο για το φλουρί. Συγγνώμη, ο Λίντερ θέλει να τα αυτά τα μεγάλα, όχι τα μικρά, γιατί δεν του φτάνει λέει το μικρό το κομμάτι. Να το. Πάρε Γιωργάκη, σοκολατίτσες. Πάρε σοκολατίτσες, Γιωργάκη. Άγγελε. Δεν παίζουμε μια... Θα το φέρω μια τέτοια. Κάτσε να το βρούμε. Πάρε Αλλά δεν πειράζει, πάτε μαζί μας. Άστο. Θα το βρούμε στο κόψιμο. Δεν παίζουμε. Λοιπόν, πώς λένε εδώ πέρα τα μικρά να... Άγγελος και Γιώργος. Παιδιά, και τώρα το ενδιαφέρον κομμάτι της όλης της ιστορίας. Έτσι όπως ήρθαμε λίγοι τέλος πάντων, τουλάχιστον θα πάρει ο καθένας και από ένα δωράκι. Και του χρόνου θα το κανονίσουμε πάλι έτσι. Οπότε, εδώ πέρα τα παιδιά του Νίκου Τα βρήκαμε το φλουρί.